πηγαίνει. Κι αυτός καλά το σκέφτεται. Νομάει και την φρίκα. Μωρ, δεν πάει να τη ζητήσουμε από τον κοτσί τον τρύπα. Σκοτούρες. Αλλιώς θα σου λέγαμε. Τι σκοτούρες έχεις, ωραία, Λολί μου. Δεν σου γιομίσαν οι πύλες σου, λάδι, μωρέ. Να στέρνει τσιταλίες στο γιο σου. Μωρέ, τη γιόμισα την πύλα. Με το τελευταίο το ζήμα. Έχω και καμία ξιταλιά ξέστασα από τα πέρσι. Μη σκιάεις όμως και θα τα καταφέρω. Ο Πίπης μου θα το πάρει το χαρτί του. Ναι, ωραία. Τώρα δεν έχετε ανάγκη, μωρέ. Ας είναι καλά ως υπέφερο. Τι το έχει, ωραία, το λουτρουβιό. Ήξερε, μωρέ, Λολί μου, η κόρη σου, ο γιος σου πιόνε κουτούπανε, ωραία. Έχει και την βρήκατσι. Είναι και όμορφη. Μωρή αστράκα, κακός χρόνος να σου έρθει που και στα σίκα. Τι κουβέντες όροι μου λες. Ποιος υπέφερος και ποιο λουτρουβιό. Δεν κοιτάζεις η ίδια να κοντίνεις το κέρατο του αγρό σου που δεν χωράει να μπει στο καφενείο. Δεν κοιτάζεις του λόγου σου να κρούτσεις τα μουλικά σου που τα έχεις και τα σεριανά σπατακιάρι σου. Ή μήπως δεν ξέρουμε αλήθεια τα χαϊκούς για να είναι τα παιδιά. Λουτάτσι σου, Κάλευε και γύρευε, για νου το γιο θα κάνεις τώρα. Που του έχεις δύο θυγατέρες και του λες που θα το κάνεις και το κανακάρι. Με τον Τάτσι να θυμάσαι καλά ότι είμαστε ίσα ίσα και όταν πήγαμε στο στρατό μαζί πέρασε τους μαγουλίτες και οι γιατροί του το ξεγράψανε. Παιδιά, δεν θα κάνουμε, είναι στέρφος. Πάσε ρε που να Τάτσι μου στέλνει. Καλά, κάμε τη δουλειά σου. Κάνω. Και εσύ του κάμες δύο διατέρες και του πες που γίνει και το γάμο του Αγίου Σπυρίδωνα. Θάμα μωρή θα είναι να κόψεις το κερατό που του βάλεις. Αμή. Όχι που δεν μας τα έλεγα. Του λόγου είναι ο κλανουράς και η φαμίλια του δεν έχει κανέναν ανάγκη. Τα ακούς και πάντο καλά μες στο μυαλό σου. Και όταν γίνει ο Πίπος μου το τόρος, καλά, λέγε. Κακομοίρα μονά σου λέω. Μην πάει και ντέσεις στην ανάγκη του. Και τώρα... Τι θυμήθηκες πάλι, ρε, τι. Άσε με γιατί έχω αργήσει να πάω στο έργο μου. Και αυτά και 9 παρά 10 η ώρα. Άσε με. Ωραία, Λολί, πού πας. Λέγε. Έλα εδώ. Λέγε. Είσαι απιακή, ωραία. Τι να με πιάκι με αυτά που μου λες όλοι. Μια κουβέντα, ωραία, σου είπα. Τι παράκρουσες απιακή, ωραία. Εσύ με έκανες βουρδουγιό, ωραία. Και λίγα που σου λέω. Αλλά ξέρω, ωραία, εγώ γιατί τα κάνεις αυτά. Απ' τις ήλιες! Δεν θυμάμαι εγώ, ρε, στη λιτανία του Αγιασέμου. Τι? Πώς με γλυκοκοίτασες. Εγώ, ρε, λάμπω όπως στο βερικούκι. Στη βερικούκια. Ωραία, μην τα λέξω τα βερικούκα, θα κάνει πες από το πάτο βερικούκες. Όχι σαν την Αγγλίκα τη γυναίκα σου, ρε, τη συγχωριασμένη. Πού να σου δω τη χαρά αυτή, ωραία. Σάντα, το καλό σου, λίγα λόγια για τη φωνή, τη γυναίκα μου. Το λοιπόν, ωραία. Έλα, Έλα. Έλα, ωραία, τα πόδια μας. Ναι.
τι έπαθα από καράς. Ρεζίλη με έχει κάνει εκείνος ο ξελέστατος ο γιος. Τώρα, πώς θα τα βάλω.